επιθυμούν και δίνω λόγο σε εσάς, απολογούμε, όπως θα έκανα στον πατέρα μου και στη μητέρα μου. Γιατί ακριβώς με συμβαίνει αυτή τη δουλειά και τη Θεσσαλία ευρύτερα και το γνωρίζετε, γι' αυτό και είμαι τακτικός επισκέπτης και θα ανταποκριθώ οπωσδήποτε και μετά τις εκλογές, εφόσον βέβαια δεν έχουμε κανένα νέο κορονοϊό, ο οποίος δυστυχώς το 20 με κράτησε έξω και δεν τα κατάφερα να κάνουμε τις περιοδίες που θα θέλαμε. Και αυτό διότι η γενιά η δικιά μου και εν μέρη και του Ηλία, όταν ασκούσαμε δράση πολιτική, δεν υπήρχε, όπως σας έχω ξαναπεί, το ίντερνετ και η τεχνολογία και αυτή η εξέλιξη η οποία υπάρχει τώρα και την οποία τη χρειαζόμαστε και είναι θετική. Αλλά εμείς τότε δεν είχαμε ούτε ελεύθερο ραδιόφωνο, ούτε ελεύθερη τηλεόραση, ήταν η ΕΡΤ και τίποτα άλλο. Και μας ανάγκαζε, το ξέρουν οι εκλεκτοί συνάδελφοι και ο κύριος Καπετάνος και ο Μάξινος, μας ανάγκαζε να πάμε χωριό-χωριό, δήμο-δήμο, καφενείο-καφενείο και να κάνουμε μια ανάλυση πολιτική, να πούμε πότε θα έρθει ο πρόεδρος να μιλήσει και γι' αυτό πουλούσαμε και την αφίσα μας, γιατί δεν είχαμε άλλο τρόπο να περάσουμε μήνυμα στον κόσμο. Το περνάγαμε μόνο από την αφίσα που βλέπατε, που διαβάζατε και τα άλλα κόμματα που δεν θέλανε να περάσει το μήνυμα κατεβάζαν την αφίσα και έτσι γεννήθηκε και ο πόλεμος της αφίσας, τον οποίο το ζήσαμε έντονα και ορισμένοι από εμάς τον απολαύσαμε κιόλας. Και αυτό, φίλες και φίλοι, δημιούργησε μια ανθρώπινη σχέση μεταξύ μας. Μια ανθρώπινη σχέση που η δικιά μου γενιά πολιτικών διατηρεί ακόμα. Γιατί με το ίντερνετ και καλό είναι, όπως είπαμε, το SMS, με τα μηνύματα, με τις τηλεδιασκέψεις, δυστυχώς χάνουμε σιγά σιγά το ανθρώπινο στοιχείο της πολιτικής. Και σήμερα ίσως θεωρούμε από τους πολύ λίγους που γνωρίζουν την ανθρωπογεωγραφία μας σε όλη την Ελλάδα. Βέβαια αυτό δεν ξέρω αν είναι και θετικό ή αρνητικό, γιατί δείχνει και ότι έχουμε ξεκινήσει από το 1974, κλείσαμε αυτά τα 50 χρόνια και δεν ξέρω πόσο θετικά καταγράφεται. Αλλά όμως αισθάνομαι πραγματικά την ανθρώπινη σχέση μαζί με τους νεοδημοκράτες. Θα έλεγα δε ότι ένας βασικός λόγος που βρίσκομαι στο ψηφοδέλτιο με Σταυρό είναι για να ξεσηκώσω αυτούς τους νεοδημοκράτες και να τους φέρω να ψηφίσουν σε μεγάλο κύριο. Γιατί όπου πάω βλέπω πολλούς εκλεκτούς φίλους που πολλοί μου λένε «Αχ, για σένα έρχομαι» ή «Πώς τα κάνατε» ή «Πού σε ρε Βαγγέλα και μας έλειψες» και γι' αυτό ακριβώς είμαι εδώ. Γι' αυτό είμαι παρόν. Για να σας πω ότι αυτές οι εκλογές είναι σημαντικές, όσο και αν δεν το καταλαβαίνουμε. Αλλά να σας πω και κάτι ακόμα για το οποίο θέλω να είμαστε υπερήφανοι. Έβλεπα τώρα που καθόμουν τα 50 χρόνια με τον Πυρσό. Για μας ο Χριστός έχει μια ιδιαίτερη σημασία, όπως έχουν και τα 50 χρόνια. Και βέβαια, είμαστε το μόνο κόμμα στην ελληνική πολιτική σκηνή που παρότι διαχειριστήκαμε μεγάλες κρίσεις και βεβαίως κάναμε και λάθη κατά τη διαχείριση, διατηρούμε πολύ μεγάλα ποσοστά στο εκλογικό σώμα. Γι' αυτό έχετε καταλάβει γιατί. Γιατί πέρα από το ότι υπηρετούμε αρχές και αξίες με τον οποιονδήποτε πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας και υπηρετήσαμε τις αρχές μας με όλους και με το ίδιο πάθος, είναι γιατί η Νέα Δημοκρατία έλεγε και λέει πάντα την αλήθεια στους πολίτες, είτε αυτή να αρεστεί είτε όχι. Δηλαδή, θα σας θυμίσω, το 9 εμείς είπαμε να παγώσουμε τους μισθούς και τις συντάξεις και τις προσλήψεις για 2 χρόνια. Αυτό ήταν μια αλήθεια που δεν άρεσε. Εμφανίστηκε κάποιος άλλος ο οποίος είπε λεφτά υπάρχουν. Μια μερίδα πολιτών πειραματίστηκε, σου λέει, να έχουμε λεφτά και να μην το ξέρω. Εγώ ήμουν υποψήφιος πάλι τότε με Σταυρό στην Β' Αθηνών και στριφογύριζα όπως και οι συνάδελφοι και λέγαμε ρε παιδιά, άμα υπάρχουν δεν θα σας το λέγαμε, τι είμαστε μαζοχιστές της πολιτικής. Δεν υπάρχουν χρήματα. Μια μερίδα πολιτών πειραματίστηκε και έδωσε πλειοψηφία και μάλιστα μεγάλη σε εκείνον που έλεγε ότι υπάρχουν λεφτά. Και μετά από κάνα χρόνο μας είπε, μας αφήσατε μεγάλο έλλειμμα, λεφτά δεν υπάρχουν, σαν να μας έλεγε ότι μας είπατε την αλήθεια. Και μας οδήγησε σε περιπέτειες.